Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα καταρχήν και σε εσάς και στους αγαπητούς συναδέλφους. Ο προϋπολογισμός τον οποίο καλούμεθα να ψηφίσουμε, όπως κάθε προϋπολογισμός, ξέρετε καλύτερα εμού, η εκτέλεση, η κατάρτιση του προϋπολογισμού, η κατάθεση στο Κοινοβούλιο του προϋπολογισμού αποτελεί υψίστη κοινοβουλευτική διαδικασία, η μεγαλύτερη νομοθετική πρωτοβουλία της κυβέρνησης, κάθε κυβέρνησης, σε κάθε σύνοδο της Βουλής. Και ήρθιστε να θεωρείτε, και θεωρείτε κατέθυμον τουλάχιστον, ως ψήφος ή άρνηση εμπιστοσύνης στη Βουλή. Και θα σας υπενθυμίσω ότι είναι η δεύτερη προσπάθεια να λάβει ψήφο εμπιστοσύνης η Βουλή, η οποία είχε λάβει ψήφο εμπιστοσύνης προ διμήνυμον. Τι έχει όμως ο σημερινός προϋπολογισμός, τον οποίο καλούμεθα να ψηφίσουμε, ποια ιδιομορφία και ιδιοτυπία έχει συγκριτικά με άλλες φορές? Η ιδιοτυπία του, κύριε συνάδελφοι, είναι ότι υπάρχει ένα μέτωπο, ή αν θέλετε δύο μέτωπα. Ένα εξωτερικό μέτωπο, η Τρόικα, η οποία πιέζει για νέα πρόσθετα μέτρα σε βάρος των λαϊκών τάξεων, και υπάρχει και ένα εσωτερικό μέτωπο από την αντιπολίτευση, και κυρίως την αξιωματική αντιπολίτευση, οι οποίοι συνιστούν ένα εξωτερικό και ένα εσωτερικό μέτωπο, ή αν θέλετε να μιλήσουμε καλύτερα στην δική σας ορολογία, ένα μέτωπο με δύο συνιστώσεις, μία εξωτερική και μία εσωτερική. Αυτός και μόνο όμως αποτελεί λόγο. Αυτό και μόνο αποτελεί λόγο. Η σημερινή κυβέρνηση λάβει ψήφο εμπιστοσύνης για να αντιμετωπίσει αυτή τη διμέτωπη προσπάθεια από το εσωτερικό και από το εξωτερικό. Και εδώ πέρα ακριβώς καλείται και η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς και οι παριστάμενοι υπουργοί και εκπρόσωποι του Κοινοβουλίου, όσοι στηρίζουμε την κυβερνητική πλειοψηφία, να αντισταθούμε στεναρά σε κάθε νέα προσπάθεια και απόπειρα των εξωτερικών αυτών δανειστών να μας επιβάλλουν πρόσθετα μέτρα, τα οποία δεν τα σηκώνει ούτε η κοινωνία ούτε η οικονομία. Αυτό είναι δεδομένο. Και η παρούσα Βουλή ψήφισε πολλές φορές τέτοια μέτρα. Και στο ασφαλιστικό και στο συνταξιοδοτικό και περικοπές μισθών και συντάξεων, και δεν αρκεί πλέον ούτε πόντος ούτε χρόνος για να λάβουμε πρόσθετα επιβαρυντικά μέτρα. Και αυτό πρέπει να το γνωρίζουν όλοι. Και αυτή η εξωτερική τρόικα, η οποία επιχειρεί να κατεδαφίσει τον κοινωνικό ιστό της χώρας, και η εσωτερική αντιπολίτευση. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι το επόμενο στάδιο, κυρίες και κύριοι, είναι η εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, γιατί θεωρώ δεδομένο ότι σήμερα θα λάβει ψήφο εμπιστοσύνης η κυβέρνηση με την ψήφιση του προϋπολογισμού. Αλλά η Προεδρία της Δημοκρατίας, έχουμε ξαναπεί και άλλη φορά, δεν είναι θεσμός για να παίζουμε, δεν είναι θεσμός για κομματική εκμετάλλευση, είναι ο ύψιστος συνταγματικός θεσμός. Ο συνταγματικός νομοθέτης, κύριοι συνάδελφοι, ιδιαίτερα του ΣΥΡΙΖΑ, τι προέβλεψε? Προέβλεψε την ευρεία κοινωνική και εθνική συνένεση στο πρόσωπο ενός Προέδρου, ενός αξιόλογου Προέδρου, ο οποίος θα συμβολίζει την εθνική ενότητα. Υπάρχει καμία αμφιβολία πάνω σε αυτό? Μήπως ζήτησε την προεδρική εκλογή για να ανατρέπονται οι κυβερνήσεις? Όχι. Οι κυβερνήσεις ανατρέπονται με άλλο τρόπο. Ανατρέπονται με άλλα εργαλεία, είτε με την πρώτη μορφή είτε με την ψήφο εμπιστοσύνης. Αλλά κυβερνήσεις, ξεχάστε το αυτό, δεν ανατρέπονται μέσα στη Βουλή. Οι κυβερνήσεις ανατρέπονται έξω στην κοινωνία. Θυμηθείτε την περίπτωση του Γεωργίου Παπανδρέου. Περηφανή νίκη σημείωσε στις 4 Οκτωβρίου του 2009, και μετά από 1,5 χρόνο αναγκάστηκε υπό το βάρος των περιστάσεων, υπό την βοή ή τη βουβή βοή ή την οργή του ελληνικού λαού να παραδώσει την εξουσία. Γιατί λοιπόν βαφκαλίζεστε και βιάστε να αναλάβετε την εξουσία? Δεν ξέρετε τι σας περιμένει? Και θα σας πω τι σας περιμένει. Δεν ξέρω αν θα είμαι στην επόμενη Βουλή, αλλά θα σας πω το εξής τι σας περιμένει. Είναι πολύ πιθανό να κερδίσετε τις εκλογές. Είτε γίνουν τον Ιούνιο του 2016, είτε γίνουν το 2015, οποτεδήποτε. Είναι πρόσφαρες οι συγκυρίες για μια αξιωματική αντιπολίτευση, η οποία μάχεται τόσο δυνατά να κερδίσει τις εκλογές. Θα μπορέσει να κυβερνήσει. Και θα μπορέσει να κυβερνήσει γιατί? Αν εφαρμόσει έστω το 1/10 όλων όσων έλεγε και όσων διατείνεται ότι θα εφαρμόσει, θα οδηγήσει μοιραία τη χώρα στην απομόνωση. Αν πάλι δεν κάνει τίποτα από αυτό, οι ίδιοι ψηφοφόροι της θα θεωρηθούν εξαπατημένοι και θα οδηγήσουν αυτούς στην απομόνωση και τους εξαναγκάσουν σε παρέτηση. Ό,τι η ιστορία διδάσκει, όπως έλεγε και ο Έγκελ, είναι ότι ποτέ λαοί και κυβερνήσεις δεν έμαθαν ιστορία. Και αυτό δυστυχώς δεν σας διδάσκει ούτε εσάς. Θέλω, κύριε Πρόεδρε, να σημειώσω ότι η παρούσα Βουλή πρέπει να δώσει ψήφο εμπιστοσύνης με τη σημερινή κατάρτιση του προϋπολογισμού. Και θέλω να πιστεύω ότι και η αξιωματική αντιπολίτευση και η μείζωνα και η ελάσσον αντιπολίτευση θα σταθούν έστω και τώρα στο ύψος των περιστάσεων. Και θα μου επιτρέπει και ένα σχόλιο, γιατί έμαθα παρακολουθώντας χτες τη συνεδρίαση ότι 8 αξιότιμοι συνάδελφοι από την αντιπολίτευση κατέθεσαν ένα σχέδιο εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας με παράλληλη διεξαγωγή εκλογών. Με σοβέζικες καταστάσεις. Ή ψηφίζουμε Πρόεδρο της Δημοκρατίας γιατί αυτό είναι το πατριωτικό μας καθήκον και δεν βάζουμε κανέναν όρο και κανένα αστερίσκο, ή δεν το κάνουμε. Τι
θα αλλάξει, κύριοι συνάδελφοι, 8 που υπογράψατε, αν εκλέξουμε πρόεδρο Δημοκρατίας και δεν κάνουμε εκλογές τον Μάρτιο και τις κάνουμε τον Μάιο, τις κάνουμε τον Ιούνιο, θα αλλάξει τίποτα? Δεν θα αλλάξει τίποτα. Δίνουμε ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Με το σημερινό προϋπολογισμό δίνουμε ψήφο εμπιστοσύνη στη χώρα όσον αφορά την προεδρική εκλογή. Και τελειώνοντας, κύριε Πρόεδρε, θέλω να κάνω και μια προσωπική έκκληση στον αξιότιμο Υπουργό Δικαιοσύνης, τον κύριο Θανασίου. Κάθε άνθρωπος, όταν δοκιμάζεται σκληρά, πρέπει να έχει την ευαισθησία. Και εδώ πέρα έχουμε την περίπτωση του Νίκου Ρωμανού. Σε καμία περίπτωση δεν συνηγορεί κανείς με τις πράξεις του ή τουλάχιστον με αυτά του οποίου του καταμαρτυρούνται ότι έκανε. Θεωρώ όμως ότι από ανθρωπιστικής πλευράς η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Υπουργός πρέπει να δώσει μια λύση. Πρέπει να δώσει λύση άμεση. Να μην έχουμε μοιραία γεγονότα. Γιατί ένα μοιραίο γεγονός μπορεί να αποτελέσει θριαλίδα στην κοινωνική προσπάθεια και στην εθνική ενότητα. Έχουμε το μνημόσυνο, έχουμε τις επετείους του Γρηγορόπουλου. Γιατί να προσθέσουμε μια επέτειο ακόμα? Θεωρώ λοιπόν ότι ο νόμος πρέπει να δείξει και την επίοικια που πρέπει και την μεγαθυμία ο Υπουργός και να δώσει τέλος σε αυτό το θέμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ψηφίζουμε τον προϋπολογισμό.